Θέλετε έναν γρήγορο τρόπο για να μοιραστείτε όλα τα στοιχεία επικοινωνίας σας με πελάτες και φίλους? Θέλετε να διασφαλίσετε ότι οι πελάτες σας θα αποθηκεύσουν την επαφή σας στο τηλέφωνό τους με όλες τις πληροφορίες που θέλετε, ώστε ακόμα και αν χάσουν την κάρτα σας, να μην χάσουν την επαφή σας? Αποθηκεύστε όλα τα στοιχεία επικοινωνίας σας στα κινητά τηλέφωνα των πελατών σας εύκολα και γρήγορα με την vCard Plus. Όταν οι χρήστες σαρώνουν τον QR κωδικό σας, εμφανίζει κατευθείαν στο κινητό τους τηλέφωνο τη δική σας προσωποποιημένη σελίδα με όνομα, τίτλο εργασίας και την εικόνα του προφίλ σας προσαρμοσμένα στα χρώματα του λογοτύπου σας. Με ένα μόνο πάτημα μπορούν να καλέσουν γρήγορα, να στείλουν ένα email, να φτάσουν στην τοποθεσία του καταστήματος ή του γραφείου σας χρησιμοποιώντας τον ενσωματωμένο χάρτη για να λάβουν οδηγίες. Σε κάθε vCard Plus μπορείτε να προσθέσετε μία εισαγωγή για το προφίλ σας ή για την επιχείρησή σας. Μαζί με όλα τα στοιχεία σας μπορείτε να έχετε και άμεσους συνδέσμους προς τα social media και την επαγγελματική σας ιστοσελίδα. Και με το πάτημα ενός κουμπιού μπορούν να αποθηκεύσουν απευθείας στο τηλέφωνό τους την επαφή σας με όλες τις πληροφορίες σας ή και να τη λάβουν ως email. Η vCard σας προσαρμόζεται σωστά από όποια συσκευή και αν την προβάλλουν. Εντυπωσιάστε και διευκολύνετε τους πελάτες σας αποκτώντας τη δική σας vCard και δεν θα ξεμείνετε ποτέ από επαγγελματικές κάρτες. Powered by Ορισμός IT.